κύριε Μπανίκα, κύριοι του Διοικητικού Συμβουλίου της Ένωσης Καλλιστών Υγείας, γονείς, αγαπητά μου παιδιά, σας καλωσορίζω στη σημερινή μας εκδήλωση. Μια εκδήλωση που ήρθε σαν επιστέγασμα των προσπαθειών που κάναμε ολόκληρη τη χρονιά. Εγώ με εσάς όλους μαζί, έτσι φτιάξαμε ένα σύλλογο με υδρότα, με πολλές τρικλοποδιές, καταφέραμε και πήγαμε καλά στο πρωτάθλημα και έτσι αποφασίσαμε να κάνουμε μια εκδήλωση, να καλέσουμε τον καλύτερο παίκτη της Ελλάδος, τον 8 φορές πρωταθλητή Ελλάδος, τον κύριο Μπανίκα, να παίξει με το παιδιά. Νομίζω ότι το ευχαριστήθηκαν και εδώ βέβαια θα ήθελα να σας πω ότι ευχαριστώ πάρα πολύ τον κύριο Δήμαρχο, τον κύριο Καλογερόπουλο, ο οποίος πραγματικά είναι ένας άξιος δήμαρχος, ο οποίος μας βοήθησε για να πραγματοποιήσουμε αυτή την εκδήλωση και δεν κρύβω, δεν μπορώ να το κρύψω ότι θα αποφευχθεί και σε άλλους. Έτσι. Τον ευχαριστώ λοιπόν πάρα πολύ. Ευχαριστώ επίσης τον κύριο Ρόζο, ο οποίος είναι πραγματικά ένας πρόεδρος που τρέχει για το σύλλογό του και για άλλα θέματα, από ό,τι ξέρω, και μας βοήθησε και αυτός σε αυτή τη συγκεκριμένη.